Εκεί είναι. Για να πεις, αδερφέ, ότι δεν παίρνω χρήματα, δεν μνημονεύω τον Πατριάρχη γιατί είναι αιρετικός. Θα πρέπει να έχει και τον τρόμα στην πλάτη, όπως τον έχουμε εμείς. Λοιπόν, αυτή σου λέει, έχουμε την άρεσή μας, έχουμε το αυτό μας, έχουμε εκείνο, θα τα χάσουμε όλα. Είμαστε χρεώστες. Τι θα κάνουμε. Ποιος σου δίνει χρήματα τζάπα, για πες. Κανείς. Όλοι θέλουν ανταλλάγματα. Έχει ένα αντάλλαγμα. Και ειδικά ο Εβραίος. Ειδικά ο Εβραίος, και ξέρουμε ότι πίσω από την ΕΟΚ είναι ο διεθνής σιωνισμός. Έτσι. Ποιος έφτασε, ας πούμε, τον κόσμο σε αυτή την οικονομική αυτή. Είναι μια τεχνική οικονομική κρίση. Εδώ και πολλά χρόνια. Στην Ελλάδα στο κύκλο της καταστροφής. Όλοι αυτοί υποστηρίζουν. Ας πούμε, κατακρίνουμε τον Παπαδόπουλο γιατί ήταν δικτάτορας. Χρωστάγαμε μόνο μια δραχμή πουθενά. Ούτε μία. Όχι. Έδωσε σε όλους τους αγρότες, χάρισε τα δάνεια. Πήραν όλοι οι αγρότες και φτιάσανε σπίτια. Πλεόνασμα. Πλεόνασμα. Ένα δις. Ήταν ισότιμη με τα ξένα νομίσματα. Όλος ο κόσμος πήγαινες σε κάθε γωνιά, είχε 10 πολυκατοικίες. Τώρα δεν υπάρχει. Ο κλάδος των οικοδομών έχει φαλιαρίσει. Και όχι μόνο. 60% κάτω. Να λέμε και τα καλά, να λέμε, ας πούμε, και το σωστό, να λέμε και το λάθος. Όχι όλα να τα ισοπεδώνουμε. Γιατί τι καλό είδαμε από τότε που ήρθαν οι πολιτικοί. Η δημοκρατία, να λέει. Η δημοκρατία. Αν είναι δημοκρατία. Λέει, ο Σοκράτης λέει, όταν η δημοκρατία δεν τηρούνται οι νόμοι, τότε δεν είναι δημοκρατία, αλλά είναι, τι είναι, δημοκρατία. Δεν υπάρχει δημοκρατία όταν δεν τηρούν οι νόμοι, οι νόμοι της ελευθερίας. Γιατί, κύριε, με υποχρεώνει σε μένα να πάρω, ας πούμε, το ΆΜΚΑ. Δηλαδή, αν δεν πάρεις το ΆΜΚΑ, δεν έχεις τίποτα. Κάτσε. Το ΆΜΚΑ λέει ότι είναι για ασφάλεια. Τι δουλειά έχει για τα άλλα. Να δεν φταίει και ο λαός, πάτερ, εδώ, που του μίλησε προεκλογικά για ηλεκτρονική διακυβέρνηση και πήγε και τον ψήφισε. Μα φταίμε. Είναι τόσο άσχετος ο κόσμος τελικά. Να σου πω, κατά το λαό και οι άρχοντες. Αυτό είναι. Κατά το λαό και οι άρχοντες. Κάποτε λέει, παρακαλούσαν κάπου να τους δώσει ο Θεός έναν επίσκοπο καλόν. Και τους έδωσε το χειρότερο που υπήρχε. Και λέει, καλά Θεέ μου, παρακαλούσαμε. Λέει, δεν βρήκα χειρότερο να σας δώσω. Αυτό σας αξίζει. Γιατί το λαό, κατά το λαό και οι άρχοντες. Τέτοιοι είμαστε. Οι Εβραίοι θα μας κυβερνάνε. Γιατί δεν είμαστε άξιοι. Φύγαμε από το Θεό. Και όπως παλιά οι Εβραίοι φεύγανε από το Θεό και ερχόταν οι Ασσύριοι, οι Βαβυλώνιοι και τους εκμαλωτίζανε, έτσι και εμείς θα πάθουμε. Χάσαμε τη μισή Κύπρο. Γιατί ο Μακάριος έκανε κονκορδάτο, δηλαδή η Εκκλησία της Κύπρου να είναι υπό τον Πάπα. Πάει η μισή Κύπρος. Τώρα ήρθε ο Πάπας στην Ελλάδα μετά από 1000 χρόνια. Τον προσφωνήσανε. Πήγε στην Κωνσταντινούπολη. Προσευχηθήκαν, συλλειτουργήσανε. Πού, εκεί στην Παναγία Σουμελά, ρε? Όχι, στο Πρόπαση, στο Πατριαρχείο. Λοιπόν, πάνε στην Παναγία Σουμελά και λένε άνοιξε και μεγάλο γεγονός. Ναι, αλλά η Παναγία Σουμελά όταν ήταν με το παλιό ημερολόγιο, δεν ήταν με το νέο. Πάτερ, να κάνω μια ερώτηση και πιστεύω να το κλείσουμε το θέμα. Όπως θέλετε. Τι μέλη γενέστε, τι πρέπει από εδώ και πέρα να περιμένουμε και πώς πρέπει να αντιδράσουμε? Κοιτάξτε, παιδί μου, το τι περιμένουμε είναι όλα γραμμένα. Οι πατέρες λένε ότι θα γίνει παγκόσμιος πόλεμος. Ότι θα εμφανιστεί σχεδόν όλη η ανθρωπότητα. Εμείς εκείνο που πρέπει να κάνουμε, είτε γίνει πόλεμος, είτε είναι ο Αντίχριστος, είτε είναι μια προδρομική εποχή του Αντιχρίστου. Έτσι. Εμείς, για μας, ένα είναι η αντίσταση. Δεν παίρνουμε. Δεν μπορούμε να υποδουλωθούμε στους Εβραίους και στο διάολο. Σε καμιά περίπτωση. Και όχι για να πάμε κόντρα στο θέλημα του Θεού. Όχι να πάμε κόντρα αλλά για να δείξουμε την... Ακριβώς είμαστε υποχρεωμένοι. Αυτά θα γίνουν. Γιατί είναι γραμμένα και πρέπει να γίνουν. Αλλά εμάς θα μετρήσει ο Θεός την αντίστασή μας και την άρνησή μας να γίνουμε οπαδοί του Αντιχρίστου. Καταλάβατε. Εκεί είναι η διαχωριστική γραμμή. Αρνούμε να γίνουμε οπαδός των Εβραίων και του Αντιχρίστου. Ξεκάθαρο.
Μα θα πεινάσεις, ξέρετε, θα διωχθείς. Μα ποιος Άγιος δεν διώχθηκε? Ο ίδιος ο Θεός σταυρώθηκε. Μόνος του ανέβηκε στο Γολγοθά. Μόνος του. Για να μας δείξει ότι στον δρόμο της ομολογίας πρέπει να είμαστε μόνοι μας. Μην περιμένουμε από τους πολλούς. Αυτό είναι μεγάλη κουβέντα. Ναι. Γιατί λέει, αν δεν ανέβεις στο Σταυρό μόνος σου, ούτε στην Ανάσταση θα είσαι. Και ανεβαίνουμε μόνοι μας στο Σταυρό. Αυτό διαπιστώνουμε κι εμείς οι απλοί, οι λαϊκοί, ότι και η Εκκλησία... Γιατί ο Άγιος ο Υπόλυτος ήταν Παπαδρόμης, Ορθόδοξος, μετά το 2ο αιώνα. Και έλεγε για τον Αντίχριστο τι σημαίνει η σφραγίδα του Αντιχρίστου. Λέει, αρνούμε τον Χριστό, αρνούμε την Εκκλησία, αρνούμε το μάρτυμα και δέχομαι να πάω μαζί με τον διάβολο. Λοιπόν, τι κάνουμε εμείς τώρα παίρνοντας αυτά? Είναι σαν κάποια συμφωνία. Χρησιμοποιώντας τα εργαλεία του. Χρησιμοποιώντας, ας πούμε, τα όργανα του Αντιχρίστου. Γιατί, κοιτάξτε, το πρώτο Σάββατο των Αγίων Νηστείων, τι γιορτάζουμε? Το θαύμα του Αγίου Θεοδόρου του Τύραννος. Δηλαδή, τι έγινε? Πήγε, λέει, ο Ηλιανός ο Παραβάτης και ράντισε όλα τα τρόφιμα με αίματα των θυσιών. Τα ειδωλόθητα θέλουν. Όχι, με αίματα των θυσιών που είχαν προσφέρει στα είδωλα. Ναι. Όμως παρουσιάστηκε ο Άγιος Θεόδωρος στον επίσκοπο και τον διεπίσκοπε, σήκω, λέει, και να προφυλάξει τους χριστιανούς να μην μιανθούν από τα μοιασμένα φαγητά του Αντιχρίστου. Μα πώς θα μαγαριζόσαν οι χριστιανοί τη στιγμή που δεν ξέρανε? Ναι. Εμείς τώρα που ξέρουμε ότι αυτή η σφραγίδα είναι του Αντιχρίστου. Είναι του διαβόλου. Ξέρουμε, αλλά προσπαθούμε να την ερώσουμε και να την απλοποιήσουμε. Ακριβώς. Γιατί αυτό βλέπω εγώ. Υπάρχει ένα κύμα τώρα ότι ναι, ξέρεις, δεν είναι αυτό. Ίσως δεν είναι αυτό που νομίζουμε, ίσως είναι απλή μια κάρτα που δεν είναι, άλλο ταυτοποίηση. Ναι, αλλά κοιτάξτε όμως τι λένε οι πατέρες. Γιατί το να πω εγώ θα μου πεις εσύ το λες. Ο Άγιος Υπόλυτος λοιπόν λέει ότι θα είναι αυτή η σφραγίδα, θα σημαίνει αυτό το πράγμα και όποιος την πάρει είναι σαν αραβόνα της αρνήσεως του Χριστού. Και λέει οι ίδιοι επίσκοποι και οι ιερείς της τότε εποχής θα σας παροτρύνουν να τα παίρνετε, ότι δεν είναι τίποτα. Λέει, ρωτάνε, θα υπάρχει εκκλησία όταν έρθει ο Αντίχριστος? Θα υπάρχει, αλλά οι περισσότεροι θα είναι με τον Αντίχριστο. Θα είναι πάλι λίγοι, αυτό το λίμα της Συρίας που μένει πάντα, γιατί λέει ο Θεός στους λίγους ευδόκησε να υπάρχει Βασιλείο του Θεού, όχι στους πολλούς. Ο Θεός τελειώνει να σωθούν, αλλά δεν θέλουμε εμείς. Λοιπόν, και θα είναι αυτό μέχρι τις τελειές του αιώνας. Γι' αυτό λέμε ότι όταν ξεκινήσαμε εμείς αυτόν τον αγώνα, είχαν κόψει άλλα 10 μοναστηρία, το μνημόσυνο του Πατριάρχου. Όμως οι απειλές και οι αυτές τους κάνανε και γυρίσανε πίσω. Εμείς συνεχίσαμε όμως. Και καθημερινώς δικαιωνόμεθα. Καθημερινώς. Βέβαια μας διώκουν, μας έχουν στερήσει τα πάντα, ό,τι μπορείς να φανταστείς. Ό,τι μπορείς να φανταστείς. Ακόμη και τον αέρα που αναπνέουμε, αν μπορούσαν θα μας τον είχαν στερήσει. Αυτό το διαπιστώσαμε, πατέρα. Λοιπόν, αν μπορούσαν θα μας τον είχαν στερήσει και αυτό. Αλλά μπορείς όμως να στερήσεις τα πάντα από έναν άνθρωπο. Δεν μπορείς όμως να του βγάλεις το Θεό μέσα από τη ψυχή σου. Μόνο αν θελήσει ο άνθρωπος μόνος του, τότε θα βγάλει το Θεό μέσα από την ψυχή του. Αλλιώς δεν μπορεί κανένα να μας κάνει τίποτα. Λοιπόν, και αν θα μας διώξουν, θα έχουμε τους πατέρες που τους διώξανε. Και αν θα μαρτυρήσουμε, θα έχουμε τόσα εκατομμύρια μάρτυρες που μαρτυρήσανε. Και αν πεινάσουμε, νηστικοί γεννηθήκαμε, νηστικοί θα πεθάνουμε. Λοιπόν, και όταν θα πεθάνουμε, εφόσον ο ίδιος ο Χριστός λέει, αφού εμένα με διώξανε, θα διώξουν και εσάς. Λοιπόν, ακολουθάμε αυτόν τον δρόμο, ο οποίος είναι πατημένος πρώτα από τον ίδιο τον Θεό, έπειτα από όλους τους μάρτυρες, από όλους τους Αγίους Αποστόλους, από όλους τους ομολογητάς πατέρες, και εμείς είμαστε οι τελευταίοι που ακολουθούμε. Γι' αυτό θα ακολουθήσουμε αυτόν τον δρόμο, ο οποίος μας βγάζει στο Γολγοθά μεν, αλλά στην Ανάσταση. Γι' αυτό όποιος δεν ακολουθήσει αυτόν τον δρόμο δεν έχει Ανάσταση. Γιατί ο δρόμος ο φαρδής είναι εύκολος. Ο στενός είναι δικός μου. Ναι.